κόσμο, το ΑΕΗ, τον κόσμο τον βλέπουμε. Η Ευρώπη φιλορροεί, καταραίει, κόσμος διαλύεται. Για χρηματιστηριακά, πολυεθνικές και τράπεζες. Το πού θα πάει, δεν ξέρω αν μπορούν να μας το πούν και οι ποιητές και οι προφήτες. Ο Προμηθέας, Δεσμότης και η θεία μεγαλοφία του Εσχύλου μας το διαβεβαιώνουν. Ποτέ εγώ δεν πρόκειται να πεθάνω. Θα μένω όμως όρθιος, σταυρωμένος, αλλά απροσκύνητος. Μια απάντηση, όποιος μπορεί να δώσει, άλλη από την επιστροφή στην Ελλάδα και στους Έλληνες δεν υπάρχει. Έχει λεχθεί ότι όταν ο πλανήτης και η γη υποφέρει, σημαίνει ότι οι Έλληνες είναι σκλαβωμένοι. Ίσως και αυτή θα είναι πραγματικά η νοσταλγική επιστροφή στον εαυτό μας, αλλά και στον εαυτό όλων των ανθρώπων που δεν είναι άλλος από αυτόν τον υπέροχο, αγέροχο και πανανθρώπινο πνευματικό πολιτισμό. Ας κλείσουμε με τραγούδια ερωτικά και της αγάπης, γιατί αν ένας λαός είναι να χορεύει και να γλεντά την αγάπη και τον έρωτα, είναι οι Έλληνες. Γιατί καθαίροντας τον εαυτό τους μέσα από χιλιόχρονη πορεία έρευνας του εαυτού και καθάρσεως κατά τον Αριστοτέλη, είναι η μόνη καθαρή. Ίσως εμπνέομαι πάντα πρόκληση και φόβο. Να ξέρουμε όμως ότι εμείς, επειδή σέρνουμε αυτό το βάρος και αυτή την κληρονομιά, είμαστε οι πρώτοι που υποφέρουμε εσωτερικά. Ο Έλληνας τρελαίνεται γιατί ζει έξω από τη συνείδησή του, έξω από την ψυχή του, έξω από αυτή την καταγεγραμμένη αθάνατη ελληνική ψυχή. Και εδώ ισότητα δεν υπάρχει. Λέει ο Μεγέ, Γάλλος γλωσσολόγος, ο Μέγας Αλέξανδρος, τέκνο της ελληνικής Μακεδονίας, μετέφερε τον πολιτισμό της Ελλάδος στην Ασία και τον κόσμο. Και ο Ντίλ. Ο πολιτισμός της Ελλάδος διαδόθηκε σε όλες τις υπήρους και ευεργέτησε το ανθρώπινο γένος. Και ο Έρασμος, Άγιε Σοκράτη, πρέσβευε και για μας. Και ο Μαραή, Άγγλος καθηγητής της Οκφόρτας, η Ελλάς προστάτεψε τον πολιτισμό έναντι των βαρβάρων και δίδαξε